Τρίτο επεισόδιο για τη φετινή σεζόν Match Days. Και σε αυτό το βίντεο επισκεφτόμαστε τη Νότια Αγγλία και μία από τις πιο παραδοσιακές ομάδες του αγγλικού ποδοσφαίρου, τη Southampton. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, ας μας πει λίγα πράγματα για την ομάδα. Ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Η Southampton είναι μία από τις πιο παλιές αγγλικές ομάδες, καθώς ιδρύθηκε το μακρινό 1885. Οι Άγιοι μπορεί να έχουν περάσει 24 ολόκληρα χρόνια στην Premier League, όμως δεν έχουν καταφέρει να κερδίσουν πολλούς μεγάλους τίτλους. Για την ακρίβεια, έχουν κατακτήσει μόλις μία φορά το FA Cup το μακρινό 1976 απέναντι στη Manchester United στην μεγαλύτερη νίκη της ιστορίας της ομάδας. Η μεγαλύτερη της αντίπαλος είναι η Portsmouth και μεταξύ τους αγωνίζονται στο South Coast Derby. Με τον Russell Martin φέτος στον πάγκο, οι Άγιοι θέλουν να κάνουν το μεγάλο βήμα και να επιστρέψουν στην Premier League. Στο σημερινό μάτς, η Southampton θα αντιμετωπίσει την Birmingham, στις οποίες στον πάγκο βρίσκεται ο Wayne Rooney, ο οποίος έπειτα από το σύντομο πέρασμά του από την Αμερική επέστρεψε στα Πάτρια Εδάφη. Αλλά αρκετά από εμάς. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Σε περίπτωση που έχετε κανονίσει κάποιο ταξίδι στο Λονδίνο και δεν μπορείτε να βρείτε εισιτήρια για τις ομάδες της πόλης, που είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, μια πολύ καλή εναλλακτική είναι το Southampton, το οποίο βρίσκεται μόλις μία ώρα και ένα τέταρτο από το Λονδίνο και είναι ένα πάρα πολύ όμορφο γήπεδο, το οποίο σίγουρα αξίζει να επισκεφτείτε. Και ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί σύντομα να τη δούμε και στην Premier League. Το Southampton είναι μια πόλη που βρίσκεται στη Νότια Αγγλία και πέρα από την ομώνυμη ομάδα, είναι γνωστή για το πανεπιστήμιό της, καθώς και τόσο για την ναυτική της ιστορία, όσο και το λιμάνι της, από το οποίο μάλιστα αναχώρησε και ο Τιτανικός για το μοιραίο του ταξίδι. Το γήπεδο του Southampton, το St. Mary's, βρίσκεται περίπου 20 λεπτά από τον κεντρικό σταθμό της πόλης και στη μέση της διαδρομής μπορείτε να βρείτε την πιο παραδοσιακή pub για τους φίλους της ομάδας, την Kingsland Tavern. Η pub, πέρα από τη διακόσμηση λόγω των ημερών για το Halloween, είναι εντυμένη και στα χρώματα της Southampton. Πέρα από το σήμα της ομάδας, στους τοίχους της pub θα βρείτε γραμμένους όλους τους τίτλους των Αγίων και θα νιώσετε αμέσως πως βρίσκεστε σε μία pub της ομάδας. Λόγω του ότι το match ξεκινούσε στις 12.30 το μεσημέρι, όπως καταλαβαίνετε, οι αναγκαστικές μπύρες ξεκίνησαν και πάλι από νωρίς. Δεύτερη φορά τη φετινή σεζόν που αναγκαζόμαστε να πιούμε 10.30 έτσι νωρίς δηλαδή μπύρα. Είναι κάτι σαν το γάλα, ρε παιδί μου, για το πρωινό. Κάποια παιδάκια έχουν το γάλα, εμείς έτσι σαν μεγάλοι έχουμε την μπύρα πριν το μάτς. Αφού την ήπιαμε όμως, πάμε προς το γήπεδο. Το St. Mary's άνοιξε τις πύλες του το 2001 και αντικατέστησε το The Dell, το οποίο αποτελούσε την έδρα της ομάδας από το 1898. Έξω από το γήπεδο, σε κάθε μάτς θα βρείτε τους Sense Brass, οι οποίοι παίζουν μουσική για μία μισή ώρα πριν την έναρξη του μάτς. Εκεί θα βρείτε και διάφορους θεούλιδες, που σίγουρα θα σας φτιάξουν τη διάθεση. Έξω από το γήπεδο της ομάδας υπάρχει το άγαλμα του Ted Bates, ο οποίος έχει το προσωνυμίο Mr. Southampton και όχι άδικα, μιας και ήταν παίκτης, προπονητής, πρόεδρος και director της ομάδας και εξού και η ομάδα του φτιάξε άγαλμα. Το αστείο της υπόθεσης όμως ποιο είναι, ότι όταν το άγαλμα φτιάχτηκε, οι φίλαθλοι της ομάδας είπαν ότι είχε πολύ μικρά χέρια και γενικά έμοιαζε πιο πολύ με τον πρόεδρο της μισητής ομάδας της Southampton της Portsmouth
Και έτσι η ομάδα αναγκάστηκε να ξαναφτιάξει το άγαλμα και να το αντικαταστήσει με το σημερινό, το οποίο μοιάζει πολύ περισσότερο στο Bates από ό,τι μοιάζει το προηγούμενο. Σύμφωνα με τον αστικό μύθο, κατά τη διάρκεια της κατασκευής του γηπέδου, κάποιοι φιλάθλοι της Portsmouth ήρθαν και έθαψαν στα θεμέλια μία φανελά της ομάδας τους, βάζοντας και μάλιστα μια κατάρα ώστε η Southampton να χάνει. Όπως φαίνεται, τελικά αυτή η κατάρα όντως λειτουργήσε, μιας και στην αρχή του γηπέδου η ομάδα κουβαλούσε ένα μεγάλο σερί ηττών και τελικά ο παδί της Southampton αναγκάστηκαν να φέρουν μια παγανίστρια μάγισσα, η οποία κατάφερε να άρει την κατάρα. Και έκτοτε οι Southampton ξεκίνησαν να κερδίζει πάλι. Τώρα, αν πιστεύετε στις κατάρες ή όχι, αυτό είναι δικό σας θέμα. Αν έχετε αναρωτηθεί για ποιο λόγο η Southampton έχει το παρατσούκλι Άγιοι, ο λόγος είναι πολύ απλός και αυτός είναι ότι η ομάδα ιδρύθηκε μέσα σε μια εκκλησία και συγκεκριμένα τη St. Mary's Church, εξού και St. Mary's Stadium. Μία τελευταία στάση στην μπουτίκ του γηπέδου για τα αναμνηστικά μας, πριν μπούμε μέσα, θεωρείται αναγκαία. Το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσει κάποιος με το που μπει στην μπουτίκ είναι η πανέμορφη φετινή εμφάνιση της Southampton, η οποία είναι εμπνευσμένη από αυτήν της εθνικής Δανίας του Παγκοσμίου Κυπέλλου του 1986 και με αυτόν τον τρόπο η δανέζικη εταιρεία που δίνει την ομάδα, η Hummel, θέλει να γιορτάσει τα 100 χρόνια από την ίδρυσή της. Η μπουτίκ από την άλλη είναι μια αρκετά ικανοποιητική μπουτίκ, όπου θα βρείτε ό,τι χρειαστείτε για τη συλλογή σας. Σημαντικό να αναφέρουμε πως οι ουρές προχωρούν γρήγορα, πράγμα που σημαίνει πως αν κάνετε τα ψώνια σας τελευταία στιγμή, δεν θα καθυστερήσετε για την έναρξη του μάτς. Σιγά σιγά όμως, αφού κάναμε και τα ψώνια μας, κατευθυνθήκαμε στις θέσεις μας για το μάτς. Το St. Mary's έχει χωρητικότητα 32.384 θέσεων. Το παράδοξο αυτού του γηπέδου είναι ότι παρά τα πολλά χρόνια της ομάδας στην Premier League, το ρεκόρ προσέλευσης έγινε το 2012 σε έναν αγώνα της Championship απέναντι στην Coventry, όπου συγκεντρώθηκαν 32.363 θεατές. Με τον ήλιο να έχει κάνει την εμφάνισή του, προετοιμαστήκαμε για μια πολύ όμορφη ποδοσφαιρική ημέρα, η οποία μάλιστα ξεκίνησε με γρήγορο γκολ των γηπεδούχων. Και με συνοπτικές διαδικασίες ήρθε και το δεύτερο τέρμα, κάνοντας το έργο της ομάδας του Wayne Rooney ακόμα πιο δύσκολο. Επειδή στην Αγγλία γνωρίζετε πως ο ήλιος κάνει guest εμφανίσεις, η συννεφιά ήρθε πολύ γρήγορα για να μας θυμίσει σε ποια χώρα βρισκόμαστε. Και με το σφύριγμα του ημιχρόνου πήγαμε να γεμίσουμε τη κοιλιά μας όπως σε κάθε βίντεο. Για το σημερινό μας βίντεο αποφασίσαμε να δοκιμάσουμε το μπέργκερ του γηπέδου, του οποίου το όνομα μας κέντρισε το ενδιαφέρον. Το μπέργκερ αυτό ονομάζεται Burger των Αγίων, The Saints Burger. Οπότε,
να δούμε μόνο αν όντως είναι για Άγιους. Εντάξει, έχουμε φάει καλύτερα. Πριν καλά κατέβει το μπέργκερ, η Birmingham μείωσε το σκορ, ξαναμπαίνοντας στο μάτς, πιέζοντας μάλιστα και για δεύτερο τέρμα. Βλέποντας αυτό, οι φιλάθλοι των φιλοξενούμενων φρόντισαν να δώσουν την κατάλληλη όθηση στην ομάδα τους. Και με άκρως βρετανικό τρόπο, μία μέρα που ξεκίνησε με ήλιο, κατέληξε σε μία κλασική φθινοπορεινή βροχή. Αλλά η Southampton σκόραρε τρίτο γκολ, βάζοντας τέλος σε κάθε όνειρο της ομάδας του Wayne Rooney. Και την ίδια ώρα στο Λονδίνο, η Μπρετφορντάρα μας απολάμβανε μία ακόμα μέρα στο γραφείο απέναντι στην Chelsea. Για να βλέπουμε ποια είναι η καλύτερη ομάδα του Δυτικού Λονδίνου. Μία είναι. Brentford. Και με το σφύριγμα της λήξης, οι οπαδοί των γηπεδούχων ξέσπασαν σε πανηγυρισμούς, ξεκινώντας το Σαββατοκύριακό τους με τον καλύτερο τρόπο. Στα της αξιολόγησης του γηπέδου τώρα, και για αρχή, στο κομμάτι της boutique, ήταν ομολογουμένως μια ικανοποιητική boutique, η οποία είχε πάνω κάτω όσα ζητάει ο μέσος φίλαθλος. Μπόνους πόντους για το πόσο γρήγορα προχωρούσε η ουρά στα ταμεία. 4 μπύρες. Στο φαγητό, η αλήθεια είναι πως δεν αγιάσαμε με τον μπέργκερ των Αγίων. Θα σας προτείναμε έτσι, αν βρεθείτε στο γήπεδο, να προτιμήσετε τις επιλογές που είναι έξω από αυτό, μιας και φάνηκαν πιο λαχταριστές. 3 μπύρες. Από πλευράς ατμόσφαιρας, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε πως στο γήπεδο, παρά το γεγονός ότι η ομάδα δεν διανύει την καλύτερη περίοδο της ιστορίας της, ήταν γεμάτο και με παλμό. Η ατμόσφαιρα ήταν αρκετά καλή, αλλά όπως συμβαίνει συνήθως στα μάτια των 12.30, ήταν ελαφρώς υποτονική, μιας και δεν είχαν προλάβει να πιούν οι φίλαθλοι αρκετές μπύρες πριν από αυτό. 3 μπύρες. Τέλος, στο κομμάτι των εγκαταστάσεων, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε πως το St. Mary's είναι ένα σύγχρονο γήπεδο, καλοδιατηρημένο, και η ομάδα φροντίζει έξω από αυτό να υπάρχουν αρκετά πράγματα για να κάνουν οι φίλαθλοι τις ημέρες των αγώνων. Μια εμπειρία που σίγουρα δεν θα μετανιώσετε αν τη ζήσετε. 4 μπύρες. Με 14 μπύρες, η Southampton ισοβαθμεί στην 8η θέση του πρωταθλήματός μας, μαζί με τη Sheffield United. Αυτή ήταν λοιπόν η εμπειρία μας από το Southampton. Αν σας άρεσε, θα χαρούμε να μας κάνετε ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας, καθώς και να μας ακολουθήσετε στα social media, τόσο σε Facebook και Instagram για καθημερινό περιεχόμενο πάνω στο αγγλικό ποδόσφαιρο, όσο και στο Spotify για τα εβδομαδιαία μας podcast. Αυτά λοιπόν από εμάς. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.